Μια όμορφη καλημέρα σε όλους. Καλημέρα από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Εύχομαι να είστε καλά. Εσείως έχουμε φτάσει πλέον στο 15ο κεφάλαιο, 15ο επεισόδιο. Βέβαια έχουν γίνει πολλά περισσότερα. Είμαστε γύρω στα 17-18, γιατί κάποια επεισόδια είναι διπλά. Έχουν α και β μέρος, όπως η έπαυλη του Μακνίλ, αν θυμόσαστε, καθώς ήταν πάρα πολύ μεγάλα εκείνα τα επεισόδια. Είδαμε στο προηγούμενο κεφάλαιο, στον πύργο της Μόμο, ότι την συντροφιά ή την Νίνα και τον Ρίου μέχρι εκείνη τη στιγμή τους κυνηγούσαν κάποιοι τυπάδες οι οποίοι ήταν αλητήριοι και δούλευαν ουσιαστικά για τον Μπάλιο και για τον Σάντερ. Επίσης ήρθαμε πρώτη φορά αντιμέτωποι με τις απαγορευμένες τεχνολογίες που είχαν αναπτυχθεί τα παλιά χρόνια και φυσικά και από τον πατέρα της Μόμο, που σήμερα θα μάθουμε το όνομά του. Το όνομά του είναι Ρέψολ. Ο πατέρας της Μόμο ονομάζονταν Ρέψολ και ήταν επιστήμονας, όπως θα μάθουμε σε πολύ λιγάκι. Επίσης είχαμε έρθει, όπως έλεγα και πριν, σε επαφή με τα αυτόματα, έτσι, όπως ακριβώς κατασκεύαζαν οι αρχαίοι Έλληνες. Κάποια τουλάχιστον θα έλεγε κανείς πρωτότυπα αυτόματα στην Αλεξάνδρεια, αν θυμόσαστε. Πάντα μας άρεσαν αυτές οι ιστορίες και ειδικά για αυτόν τον λόγο μου αρέσει και που στο συγκεκριμένο παιχνίδι έχουν μπει αυτά τα ρομποτάκια αυτόματα, αν θέλετε, που δείχνουν ότι υπήρχε και ένας άλλος πολιτισμός ο οποίος άκμασε για ένα διάστημα και στη συνέχεια παρήκμασε. Τι ακριβώς είχε γίνει, τι ακριβώς προηγήθηκε και έγιναν όλα αυτά τα πράγματα είναι κάτι που θα το αποκαλύψουμε στα επόμενα επεισόδια, τα οποία θα είναι πάρα πολύ σημαντικά και ουσιαστικά θα αρχίσουμε σιγά σιγά να ανακαλύπτουμε τι ήταν αυτό που όθησε, αν θέλετε έτσι, τους ανθρώπους να εξαφανίσουν τους δράκους. Τρομερό, έτσι. Λοιπόν, τι ήταν αυτό που είχε οθήσει, τουλάχιστον στο παιχνίδι, όχι στην πραγματικότητα, τι ήταν αυτό που όθησε την ανθρωπότητα στο παιχνίδι να εξαφανίσει τους δράκους από προσώπου γης και ουσιαστικά να έχουμε φτάσει να φυγούμαστε την ιστορία του τελευταίου δράκου, του φίλου μας του Ρίου. Τώρα, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία, βρισκόμαστε στο καφεκοπτείο, έτσι το όνομασα, καφενείο είναι ουσιαστικά, αλλά εγώ το όνομασα το καφεκοπτείο καθώς μου άρεσε πιο πολύ, έτσι, ήταν πιο πιασάρικος ο τίτλος. Για το εξώφυλλο βλέπουμε την πριγκίπισσα την Νίνα, ακόμα μικρή, βλέπουμε την Μόμο με την πανέμορφη την πλεξούδα της, βλέπουμε τον Ρίου με τα χαρακτηριστικά μπλε τα μαλάκια του, βέβαια δεν βλέπω να έχει σκαμνάκι εκεί που θέλουν να καθίσουν. Βλέπουμε επίσης δύο σερβιτόρες, το καφεκοπτείο που είναι το ξύλινο το σπιτάκι και ένας κύριος ο οποίος είναι καθισμένος εκεί. Πάμε να ξεκινήσουμε την αφήγηση και θα καταλάβετε πού θα πάει όλο αυτό το πράγμα. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Πάντως έχουμε προχωρήσει, θα έλεγα, σε πολύ καλό επίπεδο και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Βρισκόμαστε λοιπόν στο καφεκοπτείο στη σκηνή νούμερο 1. Δείτε εκεί, λέει η Νίνα, υπάρχει ένα καφενείο. Γιατί δεν σταματάμε για ένα καφέ ή και ένα αναψυκτικό, λιγάκι έτσι να ξεκουραστούμε? Η συντροφιά παίρνει θέση και κάθεται σε ένα τραπέζι. «Γεια σας», είπε μια σερβιτόρα. «Έχετε κολλήσει και εσείς εδώ στην πόλη?» «Όχι», ρώτησα, γιατί υπάρχουν κάποιοι περίεργοι τύποι οι οποίοι ελέγχουν τους πάντες στο δρόμο και κανείς δεν μπορεί να φτάσει στη Βίνδια. Φυσικά αυτό για μας σημαίνει ότι έχουμε περισσότερους πελάτες. Η Μόμο, πρέπει να είναι οι άντρες που σας κυνηγούν, Νίνα, αναφερόμενοι προφανώς στους άντρες του Μπάλιο και του Σάντερ, οι οποίοι έχουν βαλθεί να συλλάβουν την πριγκίπισσα Νίνα για να πάρουν λίτρα από το βασιλιά και φυσικά για να συλλάβουν τον Ρίου, ο οποίος πραγματικά τους κάθεται στο λαιμό και δεν μπορούν να τον ξεφορτωθούν. Και στη συνέχεια πλησιάζει τη συντροφιά ένας ηλικιωμένος κύριος, ο οποίος είναι αυτός που βλέπετε στην οθόνη σας. «Με συγχωρείς, αλλά είσαι η Μόμο?» είπε, απευθυνόμενος στην όμορφη κοπέλα με την πλεξούδα. «Χρόνια και ζαμάνια. Εγώ είμαι, με ξέχασες? Είμαι ο Πάλετ». «Ναι, είμαι η Μόμο». Η Μόμο είναι κάπως παράξενη. «Είμαι η Μόμο, αλλά δεν ξέρω ποιος είσαι». «Εγώ είμαι ο διευθυντής του εργοστασίου που έφτιαξε ο πατέρας σου. Πώς το ξέχασες?» «Ίσως ήταν ο πατέρας μου που το έφτιαξε,
που είχε πρώτος την ιδέα να χρησιμοποιήσει το μετάλλευμα του χρήσματος για να εκτρέφει ισχυρότερες καλλιέργειες. Αλλά ο πατέρας μου πέθανε προτού να ολοκληρώσει την έρευνα και το έργο του, είπε κάπως ενοχλημένη η Μόμο. Ναι, ακριβώς. Από τότε όμως που πέθανε ο πατέρας σου, ο Ρέψολ, δεν έχω τίποτα άλλο παρά μόνο προβλήματα με τις μηχανές στο εργοστάσιο, είπε ο Πάλετ. Βάζω στοίχημα, το απάντησε η Μόμο. Μόνο ο πατέρας μου θα μπορούσε να φτιάξει και να χρησιμοποιήσει μια μηχανή όπως αυτή που χρησιμοποιεί χρήσμα για να κάνει τις καλλιέργειες να μεγαλώνουν πολύ πιο γρήγορα. Δεν μπορώ να το αρνηθώ, είπε ο Πάλετ. Γι' αυτό αναρωτιέμαι αν εσύ, Μόμο, θα μπορούσες να μας βοηθήσεις. Είσαι εξοικειωμένη με όλη τη δουλειά του πατέρα σου, έτσι δεν είναι? Θυμάμαι πως είχατε και πάρα πολλές βιβλιοθήκες όπου διάβαζες, μελετούσες και φυσικά ήξερες το έργο του πατέρα σου. Θα χαρώ πολύ να βοηθήσω, είπε η Μόμο. Λοιπόν, μπορώ να έχω πρόσβαση στα μηχανήματα? Ναι, φυσικά, είπε ο Πάλετ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Μόμο. Θα σε δω στο εργοστάσιο. Στη συνέχεια, ο Πάλετ αποχωρεί από το καφεκοπτείο. Με συγχωρείς, Μόμο, είπε η Νίνα. Δεν είμαι σίγουρη αν τα κατάλαβα όλα αυτά πολύ καλά. Λοιπόν, βλέπεις, είπε η Μόμο, υπάρχει αυτό το φυτό όπου χρησιμοποιούν το χρήσμα για να μεγαλώσουν τα φυτά πιο γρήγορα. Και ο πατέρας μου βοήθησε στην κατασκευή του. Και αφού είναι οι μηχανές του πατέρα μου, είπε η Μόμο, σκέφτηκα ότι θα μπορούσα να βοηθήσω τον Πάλετ. Θέλω να πω, εντάξει παιδιά, ούτως ή άλλως, αφού δεν μπορούμε να πάμε κάπου και είμαστε εγκλωβισμένοι εδώ, δεν βλάπτει να ρίξουμε μια ματιά. Σωστά, εξάλλου πρόκειται για έργο του ίδιου μου του πατέρα. Και κάπως έτσι ολοκληρώθηκε η συνάντηση ανάμεσα στην Μόμο και τον Πάλετ και φυσικά τον Ρίου και την Νίνα. Ο Ρίου φυσικά, όπως πάντα, κοιτούσε ανήμπορος. Τις πιο πολλές φορές είναι ήσυχος και απλά παρακολουθεί τους διαλόγους οι οποίοι γίνονται. Στο επόμενο επεισόδιο θα μεταφερθούμε στο εργοστάσιο. Προφανώς και έτσι θα λέγεται και η επικεφαλίδα, αν θέλετε, ο τίτλος της εκπομπής. Εκεί θα δούμε κάποια, θα το έλεγα, σημεία και τέρατα να συμβαίνουν και θα προσθεθεί στα επόμενα επεισόδια ένα νέο μέλος στη συντροφιά. Ένα νέο παράξενο μέλος, θα έλεγε κανείς. Θα το δούμε όταν θα έρθει αυτή η στιγμή. Εννοείται, όσοι από εσάς είδατε αυτή την εκπομπή και σας άρεσε, να κάνετε όλοι like, φυσικά εγγραφή στο κανάλι και το καμπανάκι σας για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα νεότερα βίντεο που ανεβάζω. Υπάρχουν δεκάδες, εκατοντάδες άνθρωποι που τους έχει αρέσει αυτή η εκπομπή και την αγαπάνε πολύ. Όσοι από εσάς την έχετε χάσει, μην αγχώνεστε, υπάρχουν όλα τα βίντεο ανοιχτά σε ειδική playlist στο κανάλι. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι ουσιαστικά να πάτε στην αρχική σελίδα του καναλιού, να κατεβείτε λίγο κάτω από τη μέση και εκεί πέρα θα εντοπίσετε όλα τα προηγούμενα βίντεο που έχουν ανέβει, αν τυχόν ενδιαφέρεστε να μάθετε την ιστορία των τελευταίων δράκων ή την ιστορία του τελευταίου δράκου του φίλου μας του Ρίου, όπου σε λίγες ημέρες, όσο προχωράνε τα επεισόδια, θα αρχίσει να ξετυλίγεται το κουβάρι της ιστορίας των δράκων και τι ακριβώς ήταν αυτό που είχε οδηγήσει στην εξόντωσή τους από τους ανθρώπους. Αυτά από μένα. Εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους. Θα προγραμματίσω κάποια στιγμή, αν όχι αύριο, μεθαύριο, το επόμενο βίντεο που θα λέγεται προφανώς το εργοστάσιο, όπου θα αρχίσουμε να βλέπουμε πολλά παράξενα πράγματα. Αυτά από μένα. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.